Καλησπέρα παιδιά, άλλο ένα βίντεο για escape room. Σήμερα λοιπόν έφτασε η μέρα για να πάω στο Sculptor. Περιμένω τον Νίκο να έρθει να με πάρει. Έχω διαβάσει την ιστορία, έχω φάει και μερικά spoils. Περίπου ξέρω τι θα τραβήξω. Ο Νίκος έχει χεστεί ήδη, για τα άλλα παιδιά δεν ξέρω. Άρα φοβάσαι. Ναι ρε μα. Και θα σας πάρω μαζί μου να δείτε έτσι λίγο την εμπειρία, πώς είναι το πριν και το μετά. Μέσα από το δωμάτιο εννοείται δεν μπορώ να βγάλω πλάνα και εννοείται δεν θέλω να κάνω spoils. Και είμαι πανέτοιμος ψυχολογικά για ό,τι γίνει εκεί μέσα. Εν τω μεταξύ αυτά είναι λίγο spoil γιατί ήθελα να τα δείξω στο βίντεο, αλλά τέλος πάντων. Αυτά. Νικόλα, τελείωνε. Έχω μπλέξει με κότα φίλε ή μου λέει αλήθεια ή ψέματα. Μου λέει ότι είναι extreme κότα και δεν μπαίνει, αλλά θα μπει. Θα μπει, εγώ του είπα να μπει, να κάτσει στη γωνία να αναπνέει. Για να γελάμε και εμείς να γελάει κι αυτός. Πολύ γέλιο γενικά. Πόσα δωμάτια έχεις Νίκο? Αρχικά να σου κάνω έτσι μερικές ερωτήσεις γιατί θέλω να μου πεις πόσα δωμάτια έχεις. Πόσα δωμάτια έχω? Ναι. Σίγουρα είναι πάνω από 130-140. Είσαι καλός παίκτης Κάποτε παίζαμε. Κάποτε τα horror δεν ήταν τόσο εξελιγμένα και το μέγιστο VR ήταν, δεν ξέρω ποιο να πάρω μέτρο σύγκρισης. Παίζαμε, πηγαίναμε πάρα πολύ. Οκ. Άρα έχεις δωματιάκια Ναι, κάπου και στον COVID το σταμάτησα. Σταματήσαμε λίγο μετά, αρχίσαμε, ήταν λίγο τα λεφτά περίεργα για να τα δίνουμε στα χόμπι. Και κάπου εκεί το κάναμε ένα pause. Μετά σιγά σιγά κουτσουκούτσι, η παρέα δεν μαζευότανε. Είχαν χάσει και εκείνη λίγο την κάρτα escape. Λίγο με τα γραφτοδωμάτια. Είσαι παλιά καραβάνα δηλαδή. Ναι, και Γαλλίο λέει... είχαμε πράγμα στο Γαλλίο και στο Περιστέρι. Και μου λέει δεν μπαίνω Sculptor. Ναι ρε τώρα εκείνοι έχουν κάνει οριακά, ανοίγει η πύλη άλλοι και βγαίνουν όντως οι δολοφόνοι σε κυνηγάνε. Ρε κότα, αυτό είναι. Όχι, αλλά σου λέω. Παιδιά, αυτό είναι ρε. Θα βάλω εδώ τέτοιο. Απλά θα είναι σαν το. Πόλ θα βάλω. Σαν είδες, Route 66 είναι όντως εκεί πέρα θα είναι. Θα βγουν, θα σου κόβει τον αστράγαλο και θα μου δω να το φάω. Με αυτό δεν θα μπορεί να βαρβαδίσεις. Και αγαπημένο δωμάτιο από αυτά τα 150 που έχεις παίξει, 130. Αγαπημένο. Εντάξει, παίζουμε αυτό που σου έχει μείνει. Είναι ακόμα ρε παιδί μου. Στην καρδιά σου. Αγαπημένο δωμάτιο, Ναι, αυτό που είναι στην καρδιά σου μέσα που λες. Ναι ρε φίλε, ξέρω εγώ. Εμένα είναι το Monica's Diary. Monica's Diary είχα εγώ κακή εμπειρία επειδή είχαμε πάει 6 άτομα. Στα παιδιά δεν θέλανε τίποτα. Είχαμε πάει 6 άτομα και δεν μπορούσαμε να προχωρήσουμε. Λογικό είναι. Πολύ δύσκολο. Άκου, έχω περάσει πάρα πολύ ωραία. Επειδή ήταν μια μισή ώρα η κράτηση, είχαμε πάει μετά την άτση και πίναμε μπύρες. Στο Carpenters, Father Carpenters νομίζω ήταν στο Περιστέρι. Οκ, δεν το ξέρω. Δεν λειτουργεί πια. Ωραίο, είχαμε γελά. Θυμάμαι να βγαίνω και να λέω ξαναβάλαμε κάπως μέσα και είχα περάσει πολύ ωραία λόγω ότι ήταν το πρώτο δωμάτιο που κάναμε αναμονή και το περιμέναμε πάρα πολύ και προσδοκίζουμε στον Θεό και τη συναντήσαμε. Πολύ καλό. Ήταν το Miss Rose House. Ήταν τότε που το παίξαμε αυτό το δωμάτιο, δεν το πίστευα ότι... Fun fact, ο Μιχάλης ο Δωμάζος που έκανε το βιντεάκι. Ναι. Έπαιζε Mrs. Rose, ήταν ηθοποιός. Και νομίζω... Πότε το έπαιξες? Δεν θυμάμαι, σίγουρα πριν την καραντίνα. 18, 19. Άρα μιλάμε για 18. Νομίζω τότε έπαιζε ο Μιχάλης. 17-18. Ναι. Τότε έπαιζε ο Μιχάλης, τότε έπαιζε. Ναι, θα θυμάμαι όλα απ' έξω. Και ενώ είχαμε ομάδες που πηγαίναμε, αυτή η ομάδα είχε κάτι τύπου μαλάκι, δεν γίνεται να το χάσουμε το δωμάτιο. Το έχουμε κλείσει πάρα πολλούς μήνες. Καλή ώρα. Καλή ώρα, 7 παρατέταρτο. Οκ, άρα ρε φίλε Mrs. Rose και το άλλο στο Περιστέρι. Εντάξει, και μετά ήταν το Paradox που για μένα προσωπικά επίσης ήταν κάτι που τότε όταν είχα μπει δεν το πίστευα το πόσο μεγάλο μπορεί να είναι και με τους γρίφους και τη συνέχεια. Και επίσης είχαμε κάνει, νομίζω το τρίτο μου είχαν κάνει έκπληξη στα γενέθλιά μου εκεί. Το είχαμε κλείσει, ενώ δίναμε πολλά λεφτά. Ενώ το τρέχαμε. Εντάξει, τότε ρε φίλε έπαιρνες και άλλο μισθό, αλλά και τα escape room ήταν και λίγο πιο φθηνά εισαγωγικά. Ναι, εντάξει. Πάντα αναλογικά και με το μισθό που έπαιρνες. Εντάξει, βέβαια δεν μπορείς να είσαι 100% accurate για τον καθένα τι μισθό έπαιρνε, αλλά ας πούμε το βασικό. Ναι,
Νομίζω τότε είναι αυτό που συζητάγαμε, ότι τα δωμάτια ίσως επειδή δεν ήταν τόσο υπερπαραγωγές, ίσως εννοώντας ότι δεν είχε πέσει, είχε φανταστικές δουλειές, απλά δεν είχε αυτό το πράγμα το οποίο αυτή τη στιγμή όταν μπεις σε ένα δωμάτιο νομίζω ότι όντως μπαίνεις σε έναν άλλο κόσμο ή όντως μεταφέρεσαι σε αυτό το... Παλιά λέγαμε θα είναι κάπως λες και έχεις παίζει video game, αλλά θα είναι θα το ζεις ή θα είναι μέρος μιας παράστασης. Τώρα οριακά μπαίνεις όντως σε άλλο πόρταλ και παίζεις το ίδιο πράγμα για το οποίο έχεις πάει να παίξεις. Και αυτό το πόσο δυνατό το κάνει το συναίσθημα, την εμπειρία, δυσκολεύει πάρα πολλούς άνθρωπους να αρχίσουν ξανά escape room. Αντίστοιχα τώρα κατά χώρον είναι πολλά, έτσι βλέπω εγώ τουλάχιστον τα horror δωμάτια, ενώ παλιά είχε μια πιο μεγάλη ποικιλία. Για τις λόγους τώρα δεν ξέρω, επειδή πουλάει, επειδή έχουν πολλές επιρροές από αυτό, επειδή αυτή είναι η αίσθηση που ψάχνεις να βρεις αν θα πληρώσεις κάτι, δεν ξέρω. Αλλά παλιά ήταν εύκολη μετάβαση να μπεις σε ένα δωμάτιο. Δηλαδή θα δώσω 11 ευρώ, 13, 14 και θα πάω να παίξω ένα δωμάτιο το οποίο θα έχει πέσει μια πολύ ωραία δουλειά. Και θα περάσει και καλά. Ναι. Τώρα είναι λίγο πιο δύσκολο. Κάποιος θα σκεφτεί τα 30-35 ευρώ που θα δώσει για να μπει κάπου που μπορεί να μην αισθάνεται ασφάλεια. Ναι, ωραία ρε παιδί μου, κατάλαβα. Ναι, κάπως. Ξέρεις, ο άλλος λέει εδώ είναι κάτι άγνωστο για μένα, δεν θα το προτιμήσω. Δεν είναι κάτι άλλο, κάτι που το κλέβει κάτι δεν μπορεί να ξέρει, ούτε μπορεί να δει όλη τη διάρκεια. Βέβαια έχουν αυξηθεί πάρα πολύ οι ομάδες και οι παίκτες που παίζουν από παλιά, έτσι. Όντως. Ναι, έχει αυξηθεί ο κόσμος που παίζει escape rooms. Και εντάξει, εννοείται και οι δουλειές έχουν πάει πολύ παρακάτω σε θέμα, εννοώ, και χώρων και τρόμου και γρίφων, γιατί έχει και πολλούς αυτοματισμούς πλέον. Θεωρώ τότε έβλεπες αυτοματισμό και λέγεις τι έχει βάλει ο τύπος εδώ. Ναι, ισχύει. Θυμάμαι ένα δωμάτιο το Requiem, το οποίο... Φίλε, αυτό μου το έχουν πει πάρα πολύ. Κατέβαινε το ταβάνι και λέγαμε πώς είναι δυνατόν αυτό, πώς είναι εφικτό αυτό να γίνει. Άμα βρίσκεις, λέει, με τη μία πάρκινγκ, πάνε όλα καλά. Γαμάτο αυτό, Έτσι θα είστε εσείς σήμερα. Φίλε, θα μπεις, δεν έχει. Δεν υπάρχει φέτος καμία. Θα μπεις. Καμία. Καλά. Εγώ θα κάνω τον... Όπα, τον πιάσαμε, μάγκες, ψέματα λέει. Τα παιδιά πού είναι? Έλατε. Και δεν έχουν ούτε αυτοί. Δεν μπαίνω μόνος μου. Θες να βγω έξω? Όχι τόσο. Απλά έχει ένα ξύλο. Ωραία, πάω το βγάλω. Φίλε, κοίτα, λογικά βγαίνει. Κάτσε να πάρει το κορίτσι να πει μήπως Ο Θεός το έκανε αυτό για να μπει στο δωμάτιο, φίλε. Ναι. Απλά ο Θεός το κάνει και χωρίς να μπει στο δωμάτιο. Εντάξει ρε, μια αληθή θέλει. Εγώ. Με μια απογοήτευση μπαίνει ο Νικόλας. Λοιπόν, Έλα, Νίκο, πάμε. Όχι, θα μπείτε εσύ, εγώ θα κάτσω απ' έξω. Να χτυπήσω ή όχι? δεν παίζει αυτό. Ακόμα παίρνει, Δεν παίζει αυτό. 2 λεπτά. Αφού γι' αυτά δεν είπε. Μαλάκα θα αργήσει, τι θες? Νικόλα, θα μπει, περίμενε. Περίμενε. Ρε μα μη συγχεσμένος από τώρα. Ό,τι γίνει. Ρε άμα δεν μπορείς να τρέξεις απλά στο σκιάσουμε, είναι καλύτερο. Άσο, σε δέσει εκεί πέρα, σε λύσω, δέσει. Ρε μαλάκα, όντως εγώ θέλω το τέτοιο. Μου το είπαν τα παιδιά που Πρέπει να κάτσεις εδώ και περιμένεις, θα τελειώσουμε. Ναι. Αυτό θα είναι το thumbnail εδώ πέρα, κοίτα, περίμενε. Θα είσαι εσύ έτσι απογοητευμένος και εδώ θα γράψω τον έφαγε. Έλα, δείξτε ένα zoom τώρα πως είναι και μετά πως θα είναι. Στο ίδιο σημείο. Μάγκες, πόσα δωμάτια έχετε? Εγώ έχω καμιά 35. Ο άλλος... Εσύ έχεις 35, εσύ? Εγώ τέταρτο. Τέταρτο. Εσύ είσαι που μου έστειλε στο TikTok, φίλε, έχω καλή μνήμη. Εγώ. Οκ. Μου παίζει εγώ τέτοιο, πώς έγινε. Ναι, πήγες. Πήγα. Ποιος έπαιξε, ο Γιώργος?
Ένα παιδί με τα μουσια. Νομίζω ο Γιώργος, ναι. Και? Άφησα 5 πρεμόνια εκεί πέρα. Φίλε, χτύπησα, δεν ξέρω Okay. τι πάει. Άρα Forsaken καλό, Ναι, top. Θα ξαναπήγαινες. Άνετα. Το έχω δει το Forsaken όλο από μέσα. Ρε είναι... Τι χεσμένος πάνω ήμουν και έτρεχα. Σερνόμουν, έκανα, έδειχνα, ήτανε... Καμία σχέση το Forsaken. Έπος. Άμα... Forsaken έχει πάρα πολύ τρέξιμο. Και άμα Πάρα τους πολύ. πεις θέλω το πιο extreme, Ναι. σου έκανε με το... με το πούμε. Όλα. Ναι, γιατί θα πάω. Άκου μέσα. Θα σου το πω αλήθεια. Άμα είμαστε μέσα και δεν είστε δίπλα μου. Μαζί θα μας, τι λες. Όχι, Δεν το λέω. είναι- Και δεν είστε δίπλα μου και με αφήσετε έτσι όπως είμαι, θα κάνω. Κάτσω έτσι και θα του πω: έλα, κάτω να φύγω. Γιατί δεν παίζει. Πάντα τη στείλει μόνος σου, δεν Δεν θα πάω. Και δεν θα με υποστηρίξετε, γι' αυτό σας λέω. Θα με υποστηρίξετε. δεν θα πας. Τι κάνεις, τι πόσες φορές τι. Σου πω καλή. Εδώ έτσι. Περίμενε. Αρχικά να πούμε εδώ ότι βγήκαμε από το δωμάτιο, έτσι, Χαλαρά. χαλαρά. Σε παρακαλώ. Λίγο τη μούρη σου έτσι. Που κλεγόσουνα πριν. Δεν κρυβόμουν. Δεν έχω ξαναφάει τέτοια στη ζωή μου. Εσύ. Δεν ξέρω αν έχουμε στο escape room ποτέ. Μόνο αν έχει καρδούλες και παραμυθάκια. Δεν θέλω να πω τι πέρασα εκεί μέσα. Ο Νικόλας βγήκε αλόβητος, δεν έχει ούτε γρατζουνιά, τίποτα. Γι' αυτό τους γάμισα. Τους γάμισα, δεν είναι κάτι. Για μας. Θα έδινε την πλάτη μου. Αλλά Αλλά δεν δείχνουμε τίποτα. εντάξει. Υπάρχουν κάτι σημαδάκια ρε παιδάκι. σας άρεσε. Εγώ θα βάλω φίλε ότι ήταν τρομερό. Ναι. Εδώ είναι σίγουρα το καλύτερο που έχω πάει. Πολύ ωραίοι χώροι, η γρήφη εντάξει εύκολη, τα task. Δεν γίνεται αλλιώς. Ωραία τα cinematics και ο τρόμος που σου δημιουργεί νιώθεις. Νομίζω ήτανε το slash film αυτό που έβλεπες στο τύπου Scream, το ζεις όλο. Πώς θα ήταν άμα το ζήσεις με ένα τρελό τηλεφώνο, ακριβώς. Ναι, Real ακριβώς life, αυτό όλο, ρε όλο, φίλε. Είναι. Μιλάει ο Νίκος τώρα που απλά είχε κρυφτεί σε μια κουκέτα και άστα, δεν άρα. ασχολήθηκε σε όλο το μάτι. Ψέματα λέει ρε φίλε, πρώτο. Είναι όντως λες και ζήσεις όντως ένα φιλμ ρε φίλε με ένα δολοφόνο και σου κόβονται τα πόδια κάθε ώρα και στιγμή. Μόνο αυτό θα πω. Και respect και σε σένα και σε σένα που εγώ δεν ποτέ θα είχα φύγει. Κάτι τίποτε, τι θα κάνεις. Δεν θα μπορούσα να φύγω βασικά, δεν ξέρω. Τι θα κάνεις. Ναι, δεν γινόταν. Εντάξει, δεν χρειάζεται να πούμε τι. Ναι. Όχι, θα το πει. Ήμουνα με την κρίση πανικού έτσι. και φλετάραμε, ήμασταν τόσο κοντά. Το πρέπει, είναι από τα πιο δυνατά. Εσύ. Εντάξει. Καλά, εσύ και πήρε δωμάτιο. Όπεν Δεν το μπορώ να δωμάτιο, πεις αλλά είναι... το 5 ξέρω εγώ. Είναι το καλύτερο που έχω παίξει. ναι. Αν όχι top 3, top 5. Είναι σίγουρα Είναι πάρα πολύ δυνατό. Σκηνικά είναι ακραία τα σκηνικά. Δηλαδή μπαίνεις μέσα και λες πεθαίνω τώρα. Ξέρεις τι, αλήθεια. Δηλαδή είναι ο τόπος που θα πεθάνω. Αλήθεια, θα έπρεπε, αν το έχεις απλά επειδή μου είχατε γαμίσει στο σπίτι και εσύ μου είχατε γαμίσει στο σπίτι. Συγγνώμη. Πόσα μπιπ πρέπει να βάλω εκεί πέρα. Επειδή είχε πολύ τέτοιο, μπήκα ότι θα πεθάνω. Έπρεπε να το ζήσω. Άμα έμπαινε να το ζήσω κι άλλο, θα έπαιρνα ακόμα πιο ωραία. Λοιπόν, τι να πούμε. Το προτείνετε. Λοιπόν, είναι ένα δωμάτιο απίστευτο, μοναδική εμπειρία. Δεν υπάρχει άλλο που του μοιάζει. Ελάτε τρέχοντας όταν βρείτε κράτηση. Τρέχοντας. Και θα φύγετε τρέχοντας. Βλέπεις, δεν μιλάμε πολύ. Βασικά δεν έχουμε κάτι να πούμε. Ξέρεις, Ναι, είναι- δεν έχουμε κάτι να πούμε γιατί Είναι σοκ. ήταν λίγο σοκ και εγώ θα πρέπει να συνέλθω, ρε παιδάκι μου. Αλλά είναι δωματιάρα, είναι αυτό που είπαμε, σκηνικά απίστευτα. Έχω τραυματιστεί. Ξέρεις τι, βέβαια, θέλω να πω ένα Don't try this at home στο Γιώργο, αλλά πρέπει να δώσω σημείο στο δωμάτιο. Απλά είναι μια σκηνή που μην την κάνετε. Το βάζουμε μετά στο μας. Αυτό μου είχε πει. Άκου, όντως. Έλα πες, πώς είναι ο πιο αλόβητος, πάμε, πες το. Λοιπόν, όντως, άκου. Είχα στο μυαλό μου κάτι άλλο και ήταν πολύ καλύτερο από ό,τι περίμενα. Όχι ότι περίμενα να είναι κακό ή καλό. Απλά το πώς το ζήσω όλο αυτό, το πώς είναι όλο το παιχνίδι, το gameplay από την αρχή μέχρι το τέλος είναι απίστευτο. Και ίσως εγώ δηλαδή που ήμουν πιο χεισμένος από τις 4 μας,
Θα έπρεπε να αφαιθώ και να φάω ξύλο κι άλλο. Να μπω μέσα και να μην το σκέφτομαι. Και ήμουν το λέω σακισμένο. Σας προσέχουν και οι ηθοποιοί σας προσέχουν, παιδιά. Άρα Και αφαιθείτε. από την καλή και την αναποδή. Αφαιθείτε. Και από μπρος και από πίσω. Βασικά όχι αφαιθείτε. Δεν υπάρχει Θέλω αφαιθείτε. να αφαιθώ. Θα αφαιθείτε έτσι αλλιώς γιατί δεν γίνεται να κάνετε κάτι άλλο. Δηλαδή με το μπαίνεις στο δωμάτιο έχεις καταλάβει ακριβώς ότι. Δεν υπάρχει επιστροφή. Δεν υπάρχει Δεν επιστροφή. υπάρχει. Μπήκα, τέλος και έχεις μπει μες στο ρόλο. Δεν υπάρχει επιστροφή. Οπότε. Τρέξτε. Ξέρεις τι να πω, όχι. Τελευταίο και κλείνουμε. Όποιος θέλει να παίξει κάτι σε τύπου Scream, κάτι ξέρω τι έκανες πέρυσι το καλοκαίρι, κάτι σε αυτές τις 90's, 80's που μας μεγάλωσαν και δεν μπορούμε να βρούμε αυτές τις ταινίες που έχει αγνή δράση με λίγο τρόμο ποιος τι θα γίνει μετά, είναι το δωμάτιο για να το ζήσεις real life. Αυτό θα πω. Και εγώ τις κυνηγάω αυτές τις ταινίες. Το είπε. Ο μεγάλος. Πάμε. Και κάτι άλλο ήθελα να συμπληρώσω εδώ, ρε Άντε, φίλε. Και respect στους δύο. Εδώ είναι ο ένας και εδώ είναι ο άλλος. Ναι, που Αυτός φάγαμε. Γιατί εγώ όχι respect. Άστο, άστο. Φάμε τα λεφτά στους ψυχιάτρους τώρα. Respect. Εγώ δεν θα άντεχα. Αυτό. Και να πω και να συμπληρώσω αυτό που λες εσύ, Νικόλα, γιατί ήταν πολύ ωραίο. Ότι είναι και από τα δωμάτια, ρε παιδί μου, που άμα παίζεις συχνά, δηλαδή αν παίζεις κάθε εβδομάδα ένα δωμάτιο, είναι από τα δωμάτια που μπαίνεις μέσα και σου κόβονται τα πόδια και νιώθεις, παιδί μου, ότι έχω έρθει κάπου αλλού. Ναι. Νιώθεις αυτό το vibe Ταξιδέψαμε. του πρώτου, Ναι, ρε είναι παιδί μοναδικό μου, πρωτότυπο. ξέρεις. Πήγες σε άλλη εποχή, Ναι. ταξίδεψες, παιδιά, δεν είναι ίδιο. Έχεις πάει σε άλλη χώρα, είναι άλλο. Ναι, μπαίνεις και λες, μαλάκα, τι κάνανε εδώ, πώς το φτιάξανε. Μέσα στο φόβο σου λέει, το λες και αυτό σίγουρα. Ότι είναι, τα σκηνικά δηλαδή είναι ακραία. Fuego. Φόγκο. Πάμε. Ναι, πολύ φουέγκο. Γεια. Λοιπόν, αυτό ήταν το escape room, αυτό ήταν Χαλαρά. το sculptor, χαλαρό δωμάτιο, γρυφοδωμάτιο. Χαλαρό. Το προτείνουμε full, πηγαίνετε, θα περάσετε τέλεια και αφαιθείτε. Τα παιδιά ξέρουν τι κάνουν. Αυτά. Κάντε και ένα like και ένα comment αν έχετε πάει κι εσείς. Τώρα, όχι, το απαιτώ και εγώ και το διατάζω για να με βλέπετε συνέχεια να χέζομαι. Μακάρι να είχαν μια κάμερα μέσα να λέω. Και κοίτα, και να είχαν δεν θα ήθελα εγώ γιατί είναι πολύ spoil. Τέλος πάντων. Λοιπόν, και subscribe, μην ξεχνιόμαστε. Αυτά. Άντε φιλιά. Αντίο.